Good evening, ladies and gentlemen. On behalf of Europractices Limited, I would like to welcome you this evening. We are here all together to speak about the vocational programs for beneficiaries of international protection. We will start this evening with a 20-minute documentary concerning this particular action. Since the documentary is in Greek, you have in your possession the translation of the documentary in English, so you know what the documentary is about. So please enjoy. I'd like to welcome Mrs. Sofia Yorgala, the Executive President of Europractices, to give her welcoming speech. Κυρία Αναπληρώτρια Επικεφαλής του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Κύπρο, κύριε Προϊστάμενε της Υπηρεσίας Ασύλου, κύριε Ανώτερη Λειτουργέ του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων για την Εργασία, κύριε εκπρόσωπε των Γεωργιανών της Διασποράς, κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι των αναγνωρισμένων προσφύγων, έχουμε εδώ το association, το σύνδεσμο τους. Είναι με μεγάλη μας χαρά που σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκδήλωση με την ευκαιρία της λήξης του προγράμματος Επαγγελματική Κατάρτιση Δικαιούχων Διεθνούς Προστασίας, η οποία συγχρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Προσφύγων και την Κυπριακή Δημοκρατία. Η παραμονή των δικαιούχων διεθνούς προστασίας στην Κύπρο είναι το αποτέλεσμα της συμμόρφωσης της Κυπριακής Δημοκρατίας με τους νόμους και τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ταυτόχρονα όμως μπορεί να συμβάλλει και θετικά στην οικονομική ανάπτυξη, στην ενίσχυση της κοινωνικής συνοχής και στον εμπλουτισμό του κοινωνικού και πολιτισμικού ιστού. Για να γίνουν όμως όλα αυτά, πρέπει πρώτα να επιτευχθεί η ομαλή κοινωνική και επαγγελματική ένταξη των δικαιούχων διεθνούς και επικουρικής προστασίας στην κοινωνία της Κύπρου και στην αγορά εργασίας. Καθώς οι δικαιούχοι διεθνούς προστασίας προέρχονται από διάφορα πολιτισμικά και οικονομικά περιβάλλοντα, αντιμετωπίζουν σοβαρές δυσκολίες ομαλής ένταξης τους στην αγορά εργασίας της Κύπρου και σοβαρότατα οικονομικά προβλήματα απότοκα της πρωτόγνωρης οικονομικής κρίσης που όλη η Κύπρος βιώνει σήμερα. Είναι για αυτούς τους λόγους που τα Ταμεία Αλληλεγγύης του Υπουργείου Εσωτερικών προκήρυξαν τη δράση προγράμματα επαγγελματικής κατάρτισης για δικαιούχους διεθνούς προστασίας, τα οποία στο ντοκιμαντέρ που μόλις είδαμε αναλύθηκαν εν εκτάσει, γι' αυτό και δεν θα μιλήσω περισσότερο γι' αυτά. Τελειώνω λέγοντας ένα μεγάλο ευχαριστώ στους προσκεκλημένους μας που μας τιμούν με την παρουσία τους και θα μας απευθύνουν και στη συνέχεια το χαιρετισμό τους. Το προσωπικό των Ταμείων Αλληλεγγύης του Υπουργείου Εσωτερικών που μας πρόσφερε κάθε δυνατή βοήθεια για τη διεκπεραίωση της δράσης. Τους καθηγητές που δίδαξαν στα σεμινάρια, η Ανδριανή είναι μία από τους καθηγητές, όπως είδαμε στο βίντεο, καθώς και όλους τους δικαιούχους διεθνούς και επικουρικής προστασίας που πήραν μέρος στα προγράμματα επαγγελματικής κατάρτισης. Ευχαριστώ επίσης το συγκρότημα των Γεωργιανών της Διασποράς, που είμαι σίγουρη θα μας καταπλήξει με τους χορούς που θα δούμε λίγο μόλις τελειώσουν οι ομιλίες, καθώς επίσης και τα παιδιά των πολιτικών προσφύγων για το πρόγραμμα που θα μας παρουσιάσουν. Σας ευχαριστώ. We will now have Mrs. Alexandra Thalidou, the Deputy Head of the European Parliament in Cyprus, for her greeting. Χαίρετε. Θα κάνω την ομιλία μου στα ελληνικά και θα σας κάνω και μια σύντομη μετάφραση στα αγγλικά για όσους δεν μιλούν ελληνικά. Τα ανθρώπινα δικαιώματα αποτελούν μια από τις κύριες προτεραιότητες του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου.
Και η δράση του δεν περιορίζεται μόνο στους Ευρωπαίους πολίτες, αλλά επεκτείνεται και στους πολίτες των τρίτων χωρών, αλλά και σε όλους τους μετανάστες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε είναι νόμιμοι είτε είναι παράνομοι μετανάστες. Το Κοινοβούλιο είναι βασικός συντελεστής στον αγώνα για τη δημοκρατία, την ελευθερία του λόγου, τις δίκαιες εκλογές και τα δικαιώματα των καταπιεσμένων. Οι συζητήσεις και τα ψηφίσματά του βοηθούν στην αύξηση της ευαισθητοποίησης σχετικά με τις παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και έχουν οδηγήσει πολλές φορές κυβερνήσεις να επανεξετάσουν τις ενέργειες τους συμπεριλαμβανομένης της επιβολής της θανατικής ποινής, για την οποία η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει έντονη δράση για την κατάργηση της. Έχει εθαρρύνει επίσης αγώνες στα κράτη και σε τρίτες χώρες για την προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, οι οποίες σε πολλές περιπτώσεις κατάληξαν σε σημαντική πρόοδο. Να πω εδώ ότι η βοήθεια που δίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση πλέον ακολουθεί την πολιτική more for more, που συνδέεται με την παροχή βοήθειας ανάλογα και με τα μέτρα που παίρνονται για το σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και την ενίσχυση της δημοκρατίας στις ίδιες τις χώρες που παίρνουν βοήθεια. Με τον πόλεμο να ταλανίζει τη Συρία και το κύμα χιλιάδων προσφύγων προς τις γειτονικές χώρες, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έκρινε απαραίτητο να στείλει ομάδες παρατηρητών σε εκείνες τις χώρες που καταφεύγουν οι πρόσφυγες για να αξιολογήσουν την κατάσταση, αλλά και να εκτιμήσουν τα μέτρα αρρωγής που έπρεπε να ληφθούν, μέτρα τα οποία έχουν υλοποιηθεί σε κάποια κράτη-μέλη, με σημαντικότερο το άνοιγμα των ευρωπαϊκών συνόρων για όλους τους Σύριους πρόσφυγες. Τον περασμένο Οκτώβρη, μετά τα θλιβερά γεγονότα στη Λαμπεδούσα, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με ψήφισμα του υπογράμμισε την ανάγκη για εφαρμογή ανθρωπιστικής πολιτικής, προκειμένου η Μεσόγειος να μην καταστεί το υδάτινο κημητήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Ευρώπης. Και πρέπει να σας πω ότι σε αυτό το ψήφισμα πολύ αυστηρά το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο καλεί τα κράτη-μέλη να αναλάβουν τις υποχρεώσεις που έχουν βάσει και του διεθνούς νόμου, που λέει ότι πάντοτε πρέπει να παρέχεται βοήθεια σε ανθρώπους που κινδυνεύουν στη θάλασσα. Το Κοινοβούλιο επίσης εκπώνησε σειρά μέτρων για την αντιμετώπιση του προβλήματος αυτού, προτρίνοντας τα επηρεαζόμενα κράτη-μέλη να αποφεληθούν από προγράμματα όπως προγράμματα του Ευρωπαϊκού Οργανισμού για τη διαχείριση της επιχειρησιακής συνεργασίας στα εξωτερικά σύνορα των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το γνωστό Frontex. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο προανάγγειλε επίσης τη λήψη αποτρεπτικών μέτρων για να σταματήσει τόσο μέσα όσο και έξω από την Ένωση η δράση των εγκληματιών, των διακινητών ανθρώπων, των γνωστών traffickers, που εκμεταλλεύονται την ανθρώπινη μιζέρια για το κέρδος. Επιπρόσθετα, έχει καταστήσει σαφές στα κράτη-μέλη και στις υποψήφιες προς ένταξη χώρες ότι οφείλουν να εφαρμόζουν τους ευρωπαϊκούς νόμους, να αποκηρύττουν την ξενοφοβία και να προσφέρουν φιλοξενία και αλληλεγγύη στους συνανθρώπους μας που πάσχουν και ιδιαίτερα στις ευάλωτες ομάδες. Τελικός στόχος του Κοινοβουλίου είναι η ομογενής εφαρμογή μιας κοινής πολιτικής στον τομέα του ασύλου, της μετανάστευσης και του ελέγχου των εξωτερικών συνόρων σε όλα τα κράτη της Ένωσης. Η κοινή πολιτική ασύλου έχει εγκριθεί και αναμένεται να τεθεί σε εφαρμογή το δεύτερο εξάμηνο του 2015, αν δεν κάνω λάθος, νομίζω αυτό. Και η πολιτική αυτή πρέπει να εφαρμοστεί φυσικά και στην Κύπρο, εφόσον είναι κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα στοιχεία πολιτικού σχεδιασμού και στόχευσης που καλείται να υιοθετήσει η κάθε χώρα και η Κύπρος μαζί στην εφαρμογή της πολιτικής της αυτής πρέπει να διέπεται από τις αρχές και τις αξίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και τώρα θα σας κάνω μία σύντομη, γρήγορη μετάφραση να τα καταφέρω στα αγγλικά. Human rights are one of the major priorities of the European Parliament, and this action is not limited only to European citizens in member states, but also to citizens of third countries, as well as immigrants in the European Union, whether they entered legally or illegally. The European Parliament is a fierce defender of human rights, democracy, freedom of speech, fair elections, and the rights for the oppressed. Its debates and resolutions adopted by the members of the European Parliament help to raise awareness
about human rights abuses. They have led some governments to reconsider their actions, including the imposition of the death penalty, and have encouraged national struggles for human rights, which in many cases led to significant progress. With the war ravaging Syria and the wave of thousands of refugees, millions now, to neighboring countries, the European Parliament considered it necessary to send observer groups in these countries where refugees are resorting to assess the situation on the ground and to establish the relief measures to be taken. These measures were implemented in all member states, with the most important one being the opening of European borders for all Syrian refugees. Moreover, just last October, after the sad events in Lampedusa and the loss of life of so many of hundreds of people, the European Parliament stressed the need to implement humanitarian policy to avoid turning the Mediterranean Sea into the aquatic cemetery of Europe. The Parliament has produced a set of measures to tackle the problem and encourage the affected member states to benefit from programs such as the Frontex. The European Parliament also announced the introduction of deterrence measures to stop both within and outside the Union human traffickers whose criminal actions exploit human misery for profit and endanger a lot of lives in the Mediterranean seas. In addition, the European Parliament has made it clear to member states and candidate countries that they should implement EU legislation, denounce xenophobia, and offer hospitality and solidarity to all our fellow beings, and in particular to the most vulnerable groups, which usually are women and children. The ultimate goal of the Parliament is a uniform application of the common policy on asylum, immigration, and external border control by its all member states, by the European member states. The common asylum policy was adopted in June 2013, and it will get into force in the second half of 2015. This is a policy that the Republic of Cyprus will also implement as a member state, and the elements of policy design and targeting that should be adopted in the implementation of immigration and human rights policy should be governed by the principles and values of the EU. I congratulate Mrs. Sofia Georgalla and Europractices for their involvement in assisting refugees into better integrating themselves in Cypriot society, and I hope that it will help people into finding a job in these difficult times. Thank you very much. I would now like to call to the stand the Chief Labour Officer of the Ministry of Labour, Mr. Andreas Christou, for his own greeting. Let me first say that I will speak in Greek, but eventually I will give us, Mrs. Atalidou, a short summary in English for those who do not understand or speak Greek. But let me give an advice to these people that it would be much better if you choose to stay in Cyprus, if you choose to stay or to live in Cyprus, it would make a much difference if you learn Greek. There are several opportunities. To attend such programs organized primarily by the Ministry of Education. And those who are interested, I'm just giving you a piece of information. These particular programs are intended to start next October. So it might be a very good idea to start as from now just searching or asking questions whether you can go to register for the lessons. Anyway, going back to Greek, καταρχήν θα ήθελα να εκφράσω τις ευχαριστίες μας για την πρόσκληση σαν Τμήμα Εργασίας και σαν Υπουργείο Εργασίας, Πρόνοιας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων, και ταυτόχρονα θα ήθελα να συγχαρώ όλους τους συντελεστές που συνέβαλαν στη διοργάνωση αυτών των προγραμμάτων, αλλά κυρίως θα ήθελα να συγχαρώ τους ίδιους τους συμμετέχοντες στα προγράμματα για την υπομονή, την προσπάθεια, αλλά και τη θέληση για
να συμβάλλουν στην ίδια την επαγγελματική αποκατάσταση των ιδίων και της οικογένειας τους. Η εκπαίδευση και η κατάρτιση ανέκαθεν και πάντα θα είναι μια πολύ προσοδοφόρα και βιώσιμη επένδυση. Αυτό είναι δεδομένο. Τα στατιστικά επίσης δείχνουν ότι τα άτομα τα οποία αντιμετωπίζουν τους λιγότερους κινδύνους για να παραμείνουν άνεργοι είναι τα άτομα τα οποία έχουν ψηλά προσόντα ή και φροντίζουν συνέχεια να αναβαθμίζουν τις γνώσεις και τις δεξιότητες τους με βάση τις ανάγκες της αγοράς εργασίας. Γι' αυτό ακριβώς τον λόγο θεωρώ ότι τα προγράμματα τα οποία έχουν διοργανωθεί αποτελούν μια επιτυχία, γιατί ακριβώς θα συμβάλλουν στην κοινωνική ενσωμάτωση των συμμετεχόντων μέσα από την επαγγελματική αποκατάστασή τους. Αποκτάται ιδιαίτερα αυξημένη προστιθέμενη αξία η προσπάθεια, γιατί ακριβώς απευθύνεται σε μια ομάδα του πληθυσμού της Κύπρου, οι οποίοι αντιμετωπίζουν κάποιες εξειδικευμένες δυσκολίες και προβλήματα. Άτομα τα οποία έχουν αναγκαστεί να εγκαταλείψουν τις χώρες τους σε αναζήτηση πιο ασφαλούς μέρους για τους ίδιους και τις οικογένειές τους. Σαν τμήμα εργασίας και ειδικότερα σαν δημόσια υπηρεσία απασχόλησης, που έχουμε την ευθύνη για τη διαχείριση των ανέργων και των κενών θέσεων που γνωστοποιούνται στην αγορά εργασίας, είμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς για τη διοργάνωση αυτών των προγραμμάτων, γιατί θα μπορέσουμε να διευκολύνουμε την επαγγελματική σας αποκατάσταση. Είναι και για μας μια μεγάλη βοήθεια, γιατί μέσα από αυτή τη διαδικασία θα μπορέσουμε πολύ πιο εύκολα και πιο αποτελεσματικά να βοηθήσουμε στην τοποθέτησή σας σε θέση εργασίας. Λέγοντας τούτα όμως, δεν θα ήθελα με κανέναν τρόπο να δημιουργηθεί η εντύπωση ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ εύκολα. Όπως έχει αναγνωριστεί και στο βίντεο από έναν από τους ομιλητές, αυτή τη στιγμή η κυπριακή οικονομία αντιμετωπίζει πάρα πολύ σοβαρά προβλήματα. Το βασικότερο μας από τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε είναι η μείωση των θέσεων εργασίας. Για να σας δώσω έτσι ενδεικτικά κάποιους αριθμούς, το 2008, πριν από την οικονομική ύφεση, σαν δημόσια υπηρεσία απασχόλησης, παίρναμε κάθε χρόνο γύρω στις 22 με 25.000 κενές θέσεις εργασίας. Πέρσι, εξαιτίας της οικονομικής ύφεσης, ο αριθμός των θέσεων που είχαμε να διαχειριστούμε περιορίστηκε στις μισές. Και την ίδια στιγμή οι άνεργοι έχουν αυξηθεί και έχουν φτάσει στις 70.000, από τις οποίες οι 50 περίπου ή 46 για την ακρίβεια είναι εγγεγραμμένοι στη δημόσια υπηρεσία απασχόλησης και κάθε μήνα θα πρέπει να διαχειριστούμε αυτά τα άτομα. Τα πράγματα είναι δύσκολα, η οικονομία φαίνεται όμως να έχει πάρει μια πορεία η οποία θα οδηγήσει σύντομα στην ανάκαμψη, όμως θα πρέπει ο κάθε ένας από εμάς να δείξει τη δέουσα υπομονή, θέληση, αλλά κυρίως προσπάθεια για να μπορέσει να αποκατασταθεί επαγγελματικά. Δεν είναι εύκολο, αλλά δεν είναι και ακατόρθωτο. Και πάλι ευχαριστώ για την διοργάνωση αυτών των προγραμμάτων. Διευκολύνει και εμάς σαν υπηρεσία και με τη σειρά μας μπορούμε να βοηθήσουμε και τους συμμετέχοντες. Now, just a few words in English for those who do not speak Greek. First of all, I want to congratulate the organizers and especially the participants in the programs for their willingness, their effort to participate and to improve their skills and knowledge in their effort for their to find a job which will lead eventually to their social inclusion in the society of Cyprus. As a Department of Labor, we are responsible for the management of the unemployed and the vacancies.
We are very welcoming the programs which have been organized, because these will facilitate these programs will facilitate our job as well, because it will help us to help the participants finding a job, considering the fact that they have proved through the programs their skills and their knowledge, so they became more employable, and this is to the benefit of them and to the society and to us. What I want to stress, though, is that the situation is still quite difficult, considering the economic difficulties of the island, of the economy of the island, and the downturn. Just to give you some indicative figures, the number of vacancies which we were handling as public employment services before the economic downturn, namely 2008, were around 22 to 25,000 per year. Last year, the number has dropped to half. Only 12,000 plus something were the number. Then you can think and you can imagine of what is the magnitude of the problem if you consider that the unemployed have increased from 13,500 back in 2008 to 70 plus thousand in 2014, and out of whom around 46,000 are clients of the public employment services. Of course, the signs are very positive. We expect that the economy is going to follow a trajectory which is going to be in the right direction. So we hope things will improve beginning of next year. So what I'm asking everybody is to show a little of patience, but at the same time, I ask them for increasing their personal effort, either trying by themselves or with the assistance of the public employment services in order to be able to find a job. Things are still difficult, but we hope that very soon will improve. Thank you very much. Βασική αρχή της συνθήκης της Γενέβης του 1951 για τους πρόσφυγες, η οποία εμπερικλείεται στο ευρωπαϊκό κεκτημένο και κατ' επέκταση η κυπριακή νομοθεσία μέσω των περιπροσφύγων νόμων, είναι η παροχή προστασίας στα άτομα που την έχουν πραγματικά ανάγκη, διασφαλίζοντας ότι κανένας άνθρωπος δεν θα επιστρέψει στη χώρα από όπου έχει διωχθεί ή όπου υπάρχει βάσιμος φόβος δίωξής του. Η θέσπιση ενός συστήματος ασύλου δίκαιου και αποτελεσματικού αποτελεί ένα απόσπαστο μέρος μιας σύγχρονης και ολοκληρωμένης πολιτικής της διαχείρισης των μεταναστευτικών ροών. Η δίκαιη αλλά ταχεία διαδικασία του ασύλου εξασφαλίζει από τη μια ότι οι αμιγώς οικονομικοί μετανάστες δεν έχουν λόγο να καταφύγουν στο σύστημα ασύλου, εφόσον γνωρίζουν πως η απόρριψη του αιτήματος τους θα γίνει σύντομα, ενώ οι πραγματικοί δικαιούχοι διεθνούς προστασίας λαμβάνουν τα ευεργετήματα που προβλέπονται από τις διεθνείς συμβάσεις και την εθνική νομοθεσία σε σύντομο χρόνο. Η Υπηρεσία Ασύλου δημιουργήθηκε το 2004 και αποτελεί τη συντονιστική αρχή για τα θέματα ασύλου στην Κύπρο, με κύρια αρμοδιότητα την εξέταση αιτήσεων διεθνούς προστασίας σε πρώτο βαθμό. Ανάμεσα στις αρμοδιότητες της είναι και η ευθύνη της λειτουργίας κέντρων υποδοχής και φιλοξενίας αιτητών διεθνούς προστασίας. Σήμερα λειτουργεί ένα κέντρο υποδοχής και φιλοξενίας στην Κοφίνου, με χωρητικότητα περίπου 70 ατόμων, στο οποίο εκτός από την κάλυψη βασικών αναγκών, στέγαση και σύντηση, προσφέρονται καθημερινά και υπηρεσίες κοινωνικού λειτουργού και ψυχολόγου. Ήδη έχει αρχίσει η διαδικασία για επέκταση του κέντρου στα 400 άτομα. Με χρηματοδότηση από ευρωπαϊκά κονδύλια και συγκεκριμένα το Ευρωπαϊκό Ταμείο Προσφύγων. Η Κύπρος, λόγω της γεωγραφικής της θέσης και της εγκύτητας της με την ταραχώδη περιοχή της Μέσης Ανατολής, γίνεται συνεχώς δέχτης των συνεπειών του πολέμου και της ασταθούς κατάστασης στα συστήματα διαφόρων κοινωνικών χωρών, εφόσον είναι χώρα πρώτου σταθμού για ανθρώπους που αναγκάζονται να φύγουν από τις χώρες τους λόγω φόβου δίωξης, προς αναζήτηση ασφάλειας και ανθρωπίνων συνθηκών διαβίωσης.
Από τη λειτουργία της το 2004, η Υπηρεσία Ασύλου έχει δεχτεί μέχρι σήμερα αιτήσεις που αφορούν περίπου 49.000 άτομα. Ο μεγαλύτερος όγκος των αιτήσεων είχε υποβληθεί κατά τα έτη 2004 έως 2008, ενώ τα τελευταία 2 χρόνια ο αριθμός των νέων αιτήσεων έχει περιοριστεί σημαντικά, μέσος όρος περίπου 1.400 νέα άτομα. Έχει εκδώσει αποφάσεις που αφορούν περίπου 49.500 άτομα. Στο τέλος Απριλίου του τρέχοντος έτους, εκκρεμούσαν ενώπιον της υπηρεσίας αιτήσεις που αφορούσαν περίπου 1.717 άτομα, 1.206 αιτήσεις. Το καθεστώς του πρόσφυγα έχει αναγνωριστεί σε 469 άτομα και το καθεστώς της συμπληρωματικής προστασίας σε 1.989 άτομα. Θα προσθέσω εδώ έτσι πρόχειρα ότι έχει δοθεί, υπάρχουν και γύρω στα 450 άτομα που έχουν αναγνωριστεί από την ΥΠΑΤΗ Αρμοστία των Ηνωμένων Εθνών για τους πρόσφυγες πριν την ανάληψη της ευθύνης από την Κυπριακή Δημοκρατία. Επίσης, θα πρέπει να πω ότι παρά το γεγονός ότι οι αριθμοί των νέων αιτημάτων έχουν μειωθεί, εν τούτης, το δείγμα έχει αλλάξει και η πλειοψηφία των αιτημάτων αυτών αφορά εθνικότητες ή άτομα που το πιο πιθανό είναι να πάρουν τελικά διεθνή προστασία. Τη δυσχερή οικονομική συγκυρία στη χώρα μας και τις προκλήσεις που παρουσιάζονται σε όλους τους τομείς, η Κυπριακή Δημοκρατία καταβάλει συνεχώς προσπάθειες για αναγνώριση και σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, όπως αυτά προσδιορίζονται στις διεθνείς συμβάσεις που έχει προσυπογράψει και κυρώσει και ιδιαίτερα στο κοινωνικό κεκτημένο, αλλά και όπως κατοχυρώνεται στο Σύνταγμά της, στη Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για τους Πρόσφυγες, την Ευρωπαϊκή Σύμβαση Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, καθώς επίσης και την Ευρωπαϊκή Σύμβαση για την πρόληψη των βασανιστήριων και της απάνθρωπης ή ταπεινωτικής μεταχείρισης ή τιμωρίας. Σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο τομέας του ασύλου είναι ένα θέμα που απασχολεί σταθερά την άσκηση πολιτικής των κρατών μελών. Μέσα στις πιο πρόσφατες εξελίξεις είναι η δημιουργία του Ευρωπαϊκού Γραφείου Στήριξης για το Άσυλο, το οποίο εδρεύει στη Μάλτα, καθώς και η νομοθετική ολοκλήρωση του κοινού Ευρωπαϊκού Συστήματος Ασύλου. Η πρόκληση που βρίσκεται τώρα ενώπιον των κρατών μελών είναι η πρακτική εφαρμογή των αναδιατυπωμένων οδηγιών και κανονισμών με τρόπο ώστε να υλοποιούνται οι αρχές του κοινού συστήματος αλληλεγγύη, πρακτική συνεργασία και εξωτερική διάσταση. Προσδοκία μας είναι ότι μέσα στο κοινό ευρωπαϊκό σύστημα η Ευρωπαϊκή Ένωση θα μπορέσει να ανταποκριθεί πραγματικά στην ανάγκη για έναν κοινό χώρο προστασίας και αλληλεγγύης, ο οποίος θα είναι σε θέση να ανταποκρίνεται πλήρως και αποτελεσματικά στην παροχή διεθνούς προστασίας σε όσους την έχουν ανάγκη, θα αντιμετωπίζει τις καταχρήσεις στα συστήματα ασύλου και θα στηρίζει έμπρακτα κράτη-μέλη όπως η Κύπρος, τα οποία δέχονται ιδιαίτερες και συστηματικές πιέσεις. Η διαχρονική προώθηση δράσεων κοινωνικής ένταξης των δικαιούχων διεθνούς προστασίας μέσω των προγραμμάτων του Ευρωπαϊκού Ταμείου Προσφύγων αποδεικνύει τη σημασία που αποδίδει στο θέμα αυτό η Κυπριακή Δημοκρατία. Αναμφίβολα, η επαγγελματική εκπαίδευση δικαιούχων διεθνούς προστασίας αποτελεί ένα σημαντικό κομμάτι της διαδικασίας αυτής. Η συνειδητοποίηση ότι η αναγνώριση των δικαιωμάτων των προσφύγων και η ομαλή ένταξη τους στην κυπριακή κοινωνία δεν αφαιρεί δικαιώματα από τους Κυπρίους πολίτες, αποτελεί αποφασιστικό βήμα για την αντιμετώπιση φαινομένων ρατσισμού και ξενοφοβίας και επομένως, για να πούμε ότι έχουμε πετύχει το στόχο μας, θα πρέπει να στρέφουμε όλο και περισσότερο τις προσπάθειές μας προς το σκοπό αυτό. Σας ευχαριστώ και σας εύχομαι καλή επιτυχία. Εκμπαίνουσα από τον πρόεδρο της Διασποράς Γεωργιανών στην Κύπρο, Τζάλα Ερτοπάσια, που μεταφράζεται «Δύναμη στην ενότητα», θέλω να ευχαριστήσω τον διοργανωτή GS Euro Practices Limited που μας κάλεσε σε αυτή την εκδήλωση. Όπως σας είναι γνωστό, στην Κύπρο, στη Λευκοσία, δραστηριοποιείται η Διασπορά των Γεωργιανών, «Δύναμη στην ενότητα». Ο βασικός στόχος της Διασποράς είναι να συμβάλλει στην καλλιέργεια και να συντηρήσει τις εθνικές και πολιτιστικές συνδέσεις στις γενιές που γεννιούνται και μεγαλώνουν εκτός Γεωργίας. Να γνωρίσει και να μάθει στα Γεωργιανόπουλα της Κύπρου τη γεωργιανή γλώσσα, λογοτεχνία, ιστορία, εθνικές και λαογραφικές παραδόσεις. Για την επίτευξη του στόχου αυτού δημιουργήθηκε το χορευτικό συγκρότημα «Η Μέτη», που σημαίνει ελπίδα,
το οποίο εκτός του ότι συμμετέχει σε διάφορα φεστιβάλ και εκδηλώσεις από το 2007, κάθε χρόνο γιορτάζει την ημέρα της ανεξαρτησίας της Γεωργίας. Στους γεωργιανούς χορούς, οι νόμοι της βαρύτητας μπαίνουν στην άκρη και καταργούνται εντυπωσιακά, καθώς υπάρχουν στιγμές που δεν πιστεύει το ανθρώπινο μάτι ότι πετυχαίνουν αυτοί οι χορευτές. Το θέαμα αυτό περιλαμβάνεται από τα θέαματα που πρέπει να έχει απολαύσει κανείς τουλάχιστον μια φορά στη ζωή του. Γι' αυτό θα τους απολαύσουμε σήμερα το απόγευμα και θα το δείτε μόνοι σας. Okay, so after that very joyful dance, if you'd like to join us to the tables, we will have a live dinner to demonstrate what the participants have learned. So in the kitchen and also mainly during dining service. So if you'd like to join the tables, we have our participants ready to be your service for the night. Thank you.